πούμε, να κατεβαίνουν στα Τρίκαλα για φροντιστήριο. Τώρα έχουν πάει φροντιστήρια στα χωριά τους. Οπότε αυτοί οι μαθητές ενώ έχουν μειωθεί, οι άλλοι έρχονται στα Τρίκαλα, άλλοι μένουν στο χωριό τους. Οπότε έχει περιτευτεί κάπως η κατάσταση και αυτοί που γινόταν ότι δημιουργήθηκε κάποιο πρόβλημα. Τώρα, προσπαθήσαμε κάποια χωριά, ας πούμε, όπως είναι οι Φύκοι, Δεντροχώροι. Επειδή σε αυτόν τον άξονα κινούνταν δύο αυτοκίνητα και είχε συνήθως ανά 2 ώρες δρομολόγιο, προσπαθήσαμε, συντήξαμε τη γραμμή αυτή και την κάναμε κάθε ώρα. Κάνει το γύρο, κάνει κυκλικά, δηλαδή πάει Φύκη, Δεντροχώρη και γυρίζει Τρίκαλα. Ή και αντίστοιχο από Δεντροχώρη, με έναν δρόμο που έχει γίνει και έχει ενωθεί ο Δήμος η Φύκη με το Κέικα, το Δεντροχώρη, και γίνεται κυκλικά. Αυτή η διαδρομή πόσο κρατάει περίπου? Αυτή η διαδρομή, αυτή και τέρμα έχει γύρω στη 1 ώρα. Με ένα εισιτήριο? Των 2 ευρώ. Και αυτό είναι ένα θέμα ότι είναι το εισιτήριο σε εμάς είναι ακριβό. Ναι. Γενικά στην επαρχία, όχι μόνο στα Τρίκαλα. Ναι, στην επαρχία γενικά. Σε σχέση με Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Παρατηρήσαμε πως τον τελευταίο χρόνο η τιμή των εισιτηρίων αυξήθηκε. Παρατηρείτε μείωση των επιβατών? Τα τελευταία χρόνια υπήρχε μείωση των επιβατών, γιατί λόγω της ιδιομορφίας, της υπογεννητικότητας, όλα αυτά ένα παιδί τώρα όσο είναι στην ηλικία μέχρι τα 18 χρονών χρησιμοποιεί το αυτοκίνητο. Μετά από εκεί πέρα όλοι οι γονείς βγάζουν τα παιδιά ένα δίπλωμα και παίρνουν ένα αυτοκίνητο δώρο. Αυτό είχε ξεφύγει και σε όλα αυτά τα χρόνια υπήρχε η μείωση. Μετά η άλλη ηλικία που είχαμε εμείς ήταν οι ηλικιωμένοι, οι οποίοι μετά δεν μπορούσαν να οδηγήσουν και παίρνουν το αυτοκίνητο. Τώρα αυτή τη στιγμή τα πράγματα έχουν δυσκολέψει. Δεν παίρνουν τα αυτοκίνητα οι νέοι που τελειώνουν, που πλήρουν τα 18 που ηλικιώνονται και κάποια κίνηση υπάρχει. Κάποια κίνηση υπάρχει, αλλά όχι αισθητή, μεγάλη, δηλαδή να πούμε ότι κάτι γίνεται. Δεν έχει αφήσει δηλαδή ο κόσμος ακόμα το ΙΟΤΑΚΙ για να χρησιμοποιήσει το μέσο μαζικής μεταφοράς. Δεν έχει περάσει στη συνείδηση του Έλληνα, του υπαρχιώτη εδώ πέρα του Τρικαλινού, μπορώ να πω περισσότερο. Γιατί σε άλλες πόλεις, παράδειγμα στη Λάρισα και εδώ δεν έχω. Τα λεωφορεία τους είναι... Όχι, και χρησιμοποιούμε το υπερχείο. Έχει πέσει και εκεί. Αλλά όμως γιατί δεν γίνεται, αν είναι ένα ακριβό εισιτήριο, δεν είναι και ανταγωνιστικό. Δηλαδή λέει ο άλλος, ούτως ή άλλως 2 ευρώ θα κάτσω, 2 και 2, 4 ας πούμε πήγαινε. Γιατί να πάρω το αστικό και να μην πάρω το αυτοκίνητο? Γιατί είναι τόσο ακριβό το αυτοκίνητο? Είναι η τιμολογιακή πολιτική της κυβέρνησης που ευκαιρνούσε. Δεν το κανονίζετε εσείς? Όχι, δεν το κανονίζετε. Το σύστημα είναι τριζωνικό. Για να σας δώσω το καταλάβω. Παίρνουμε το κέντρο της πόλης και τραβάμε ακτινικά έναν κύκλο, δηλαδή παίρνουμε το διαβίτη και λέμε ότι σε απόσταση από εδώ μέχρι τα 5 χιλιόμετρα έχει κάνει το Υπουργείο, έχει κάνει αυτό το σύστημα, είναι η Α ζώνη. Από τα 5 χιλιόμετρα ακτινικά πάντα, οπτική ακτίνα, μέχρι τα 10-12 χιλιόμετρα είναι η Β ζώνη, η οποία έχει 1,5 ευρώ. Από εκεί και πέρα είναι η άλλη ζώνη, η τρίτη ζώνη που έχει 2 ευρώ. Όχι, το κανονίζει και είναι βάση αυτής της απόφασης το ζωνικό σύστημα. Δηλαδή στα 5, στα 12 και από εκεί και πέρα. Το ζητούμενο είναι όμως ότι ενώ στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη επιδοτούνται από τον κρατικό προϋπολογισμό. Δηλαδή ένας Έλληνας υπαρχιώτης, εμείς τα παιδιά αύριο που θα βγουν, που θα φορολογηθούν, θα πληρώσουν για αυτούς. Εμείς οι υπαρχιώτες πληρώνουμε για αυτούς. Με 1,5 ευρώ χρησιμοποιούμε 2 ώρες στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Μπορούσε να γίνει και εδώ αυτό. Γιατί να λαμβάνονται μέτρα εκεί και όχι και όλη την Ελλάδα. Και τώρα που πληρώνουμε την κρίση, όλοι μαζί την πληρώνουμε. Χρησιμοποιούν τα λεωφορεία τα άτομα με ειδικές ανάγκες? Έχουν εύκολη πρόσβαση σε αυτά? Τα αυτοκίνητα όλα εμείς που έχουμε έχουν ράπτες αναπηρικές. Μπορούμε να τις πούμε, αλλά μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε και είναι υποκυρές στις ράπτες με τα καροτσάκια
που θα ψωνίσουν από το σούπερ μάρκετ ή και οι ομάδες με μικρά παιδιά μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν τα αυτοκίνητα. Υπάρχουν ράψεις, αλλά το θέμα είναι όμως ότι δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν και εδώ είναι ένα θέμα ότι δεν υπάρχει χώρος ελεύθερος να σταματήσει το λεωφορείο, να αποβιβάσει ή να επιβιβάσει άτομα στη στάση. Γιατί σταματάει στη διπλοπαρκαρισμένη σειρά, γιατί εκεί στη στάση πάνω είναι κάποιοι ασυνείδητοι οδηγοί οι οποίοι σταματούν όπως θέλουν. Ή πάνω στις διαβάσεις, αν δεν έχει παρακάτω, ή πάνω στις στάσεις ή όπου βολεύει ο καθένας. Το έχουν παρατηρήσει και καταγράψει τα παιδιά αυτό. Ναι. Με ποιους τρόπους τα λεωφορεία θα μπορούσαν να πείσουν τον κόσμο να τα χρησιμοποιήσει? Για μένα θα ήταν το φθηνό εισιτήριο και η πιο συχνή δρομολόγηση. Το πιο φθηνό εισιτήριο και η πιο συχνή γραμμή. Και να είμαστε εμείς μέσα. Να χαιρετάμε το παράδειγμα. Και να χρησιμοποιηθεί από εσάς τους νεολαίους, δηλαδή πρέπει σιγά σιγά όλοι να μαθαίνουμε ότι πρέπει να στηρίζουμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς για πολλούς και διάφορους λόγους, για να έχουμε μια πόλη χωρίς οικολογικά προβλήματα, χωρίς ηχορύπανση, χωρίς κυκλοφοριακό χίλια δυο. Τι προβλήματα αντιμετωπίζουν τα λεωφορεία και ποιες λύσεις προτείνουν γι' αυτά? Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν είναι κυκλοφοριακής φύσης. Τα διπλοπαρκαρισμένα αυτοκίνητα, τα άναρχα μάλλον διπλοπαρκαρισμένα αυτοκίνητα, αυτοί που δεν τηρούν τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Εάν είπαμε ήμασταν όλοι συνετοί και υπεύθυνοι, δεν θα υπήρχε κανένα πρόβλημα. Αλλά όμως το άγχος, το στρες που δημιουργεί δύο όλοι μας που δημιουργούμε, θέλουμε να αφήσουμε το αυτοκίνητο εκεί απ' έξω που θα πάμε να ψωνίσουμε. Και απέναντίας στο απόγευμα μετά θέλουμε να αφιερώσουμε να πάμε μια ώρα για περπάτημα. Μπορούμε αυτό να το συνδυάσουμε κατά την ώρα της εργασίας, της δουλειάς μας, ας πούμε, ή του περιπάτου που χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να κάνουμε τα ψώνια, μπορούμε να πέσουμε το αυτοκίνητο σε κάποιο σημείο και να προχωρήσουμε να περπατήσουμε μέσα στην πόλη. Δόξα τω Θεώ υπάρχουν πεζοδρόμια, η πόλη μας είναι τέτοια που είναι ομαλή, είναι βατή, που δεν έχει ιδιομορφίες όπως είναι στη Λαμία που δεν μπορεί ο άλλος παράδειγμα να πάρει την ανηφόρα να περπατήσει. Εδώ είναι η επίπεδη, μπορεί να περπατήσει, αλλά δυστυχώς έχουμε μάθει ότι θέλουμε το γιο ταχύ να παρκάρουμε άναρχα απ' έξω να πάμε στη Λαϊκή να πάρουμε τις ντομάτες και τα απ' έξω του πάμπου πηγαίνουν πραγματικά δηλαδή εδώ. Μπορούν τα λεωφορεία να χρησιμοποιήσουν πράσινη βενζίνη? Πράσινη βενζίνη, το αυτοκίνητο βενζίνη είναι το πετρέλαιο που χρησιμοποιούμε. Εμείς τώρα μέσω του Υπουργείου Οικονομικών και Υπουργείου Μεταφορών προσπαθούμε να μπούμε στην πράσινη ανάπτυξη, όπως την ονομάζουν, το πράσινο, το οικολογικό κάψιμο, το φυσικό αέριο. Εάν αυτό εγκριθεί μέσω ΕΣΠΑ, θα υπάρξουν αυτοκίνητα αντιρρυπαντικής νέας γενιάς, δηλαδή οικολογικά, όπως τα λέμε με το φυσικό αέριο. Θέλω να σας ρωτήσω ακόμα κάτι. Είχατε πει ότι το 2009 τα mini bus ήταν 5 και τώρα χρησιμοποιούνται μόνο 1. Αυτά τα υπόλοιπα 4 σε τι χρησιμοποιούνται? Χρησιμοποιούνται σε άλλες γραμμές, αλλά τότε είχε ξεκινήσει το πρόγραμμα αυτό, το οποίο δεν περπάτησε. Αν ήταν αυτό το πρόγραμμα και προχωρούσε και σήμερα, θα πήγαινε στις γειτονιές, στις συνοικίες αυτές, παράδειγμα που πήγαινε στο Γαρδικάκι, πήγαινε στα Σαράγια, πήγαινε στη ΔΕΗ κάτω, μετά πιο κάτω στη ΣΜΗ, Πατουλιάς. Δηλαδή γυρίζαν όλη την πόλη. Και φέρνουν τον κόσμο στο κέντρο και αντίστροφα. Αλλά σταμάτησε όμως το πρόγραμμα αυτό και σήμερα δεν πηγαίνουν τα αυτοκίνητα σε αυτές τις κατευθύνσεις. Στο Δημαρχείο μας είχαν πει για ένα, νομίζω, λεωφορείο, δεν ξέρω, χωρίς οδηγό. Τι ακριβώς είναι αυτό? Αυτό είναι ένα πρόγραμμα που κάνει ο Δήμος μέσω της κοινωνίας της πληροφορίας με το e-Trikala. Είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι ηλεκτρικό, το οποίο κινείται σαν ρομπότ, είναι
ραντάρ που θα έχει κάποια σήματα, ας πούμε, που θα εξυπηρετεί τον κόσμο. Εντάξει, αυτό είναι ένα άλλο θέμα το οποίο, άμα το δούμε και βαθύτερα, χτυπάει και την ανεργία. Θα λειτουργεί σαν ένα αστικό, εννοείται. Πιλωτικά θα κάνει τη γραμμή. Αν στην κόρνα, θα ξεκινάει. Ξεκινάει εδώ μέσα στο Βαρούσι. Στο Βαρούσι. Ναι, μέσα στο Βαρούσι θα κατεβαίνει το καποδιστήριο στην Εθνική Τράπεζα και θα ανεβαίνει ο πιστής κάποιον Μαρτίνο και θα κάνει αυτό το δίκτυο. Είναι και αυτό ένα θέμα, αλλά είναι όπως είναι τα ρομπότ στα εργοστάσια που αρχίζουν σιγά σιγά και κόβουν τα ανθρώπινα χέρια. Και ψάχνουμε μετά να βρούμε γιατί υπάρχει ανεργία. Κάνετε θέσεις εργασίας από αυτό. Μπορεί να είναι καλό, αλλά όμως να ακούγεται καλό, αλλά για εσάς όμως την νεολαία, για τους νέους ανθρώπους που θα δείτε αύριο, μπορεί κάποιοι από εσάς να έχουν ένα συνοικείο, μπορεί να γίνει κάποια σοφερένα που βλέπουμε πολλές γυναίκες σήμερα να οδηγούν στο μετρό, σε ταλίκες, σε τουριστικά. Τώρα στο Βίλο των Ξωτικών, εγώ έχω δει πολλές γυναίκες πέρα από πάνω από την Καστοριά που είχαν τουριστικό γραφείο που δουλεύουν οδηγοί. Στην Αθήνα έχει. Ναι, και στην Αθήνα είναι το άτομο, ναι. Κάτι άλλο? Να ξεκαθαρίσετε κάποια απορία που σας έμεινε, κάτι που δεν προλάβετε να συμπληρώσετε ή να συμπληρωθεί. Τώρα. Αλλά εσείς που δεν είστε αυριανοί οδηγοί, να ξέρετε πού θα περπατάτε με το αυτοκίνητό σας, πού θα σταματάτε. Η ευχή δική μου είναι να τηρείτε ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας και να οδηγείτε πάντα συνετά και όχι νευριασμένα. Και να φέρνουμε τα αυτοκίνητά μας σε μία απόσταση τέτοια, να μην εμποδίζουμε κανέναν, όπως δεν θέλουμε, να μας θίξουν οι άλλοι. Να μην θίξουμε κι εμείς τους άλλους, γιατί αθλά μας όταν θα παρκάρουμε κάπου ή πάνω στη διάβαση ή όταν θα διπλοπαρκάρουμε για 1 λεπτό, το 1 λεπτό γίνεται 2 και επειδή μας τα βλέπουμε καθημερινά γίνεται από ένα μποτιλιάρισμα από τη Σαράφη πάνω εδώ που είναι το ταχυδρομείο μέχρι κάτω, περνάει τα φανάρια κάτω στην Άριος. Δηλαδή ένα τέτοιο 1 λεπτό να σταματήσει ένα αυτοκίνητο, επειδή τα αυτοκίνητα είναι τόσο πολλά, δεν ξεμπλοκάρουν εύκολα. Δημιουργεί το μεγάλο κουλτουριακό κουμπούζι. Να ρωτήσω κάτι εδώ πέρα που είναι η αγορά. Ναι. Που έχουμε τα λεωφορεία. Έχει βοηθήσει αυτός ο χώρος στάθμευσης λεωφορείων? Εγώ η άποψή μου είναι ότι έχει βοηθήσει. Έχει ξεφύγει δηλαδή το λεωφορείο, το αστικό από τους κύριους οδικούς άξονες εδώ και έχει μαζευτεί εκεί. Εάν όμως υπήρχε και η συνείδηση από τους μικροπολιτές ή ακόμα περισσότερο από αυτούς που πάνε και ψωνίζουν εκεί, γιατί σήμερα είχαμε ένα συμβάν, πήγε άφησε μια κυρία εκεί πέρα το αυτοκίνητο, συγγνώμη δεν θέλω να μειώσω για αυτό, αλλά επειδή είναι οικοκυρία συνήθως πήγε άφησε το αυτοκίνητο να πάει να πάρει το μάτι της. Δεν πήρε τον πρώτο τυχόντα γιατί τις βρήκε ακριβές. Πήγε πιο κάτω και στο τέλος άφησε το αυτοκίνητο και κουρνάει και γίνονταν εδώ πίσω και έλεγε άλλος. Που είναι και λίγο πολύ γίνεται ο όκλης όλος αυτός. Γιατί είναι μια όκληση. Είναι μια όκληση. Αν δεν σταματώσει και υπήρχε οριοθέτηση, μάλλον μια οριοθέτηση του χώρου, και αυτό εδώ είναι, εδώ θα περνά το αυτοκίνητο. Όπως εμείς εκεί έχουμε οριοθετήσει το μέρος και λέμε ότι εδώ θα περνά τα αστικά, έστω αντίθετα. Έτσι η λεωφορολορίδα όπως γίνεται και στην Αθήνα σε μεγάλες πόλεις. Θα ευδοκιμώσει και δεν θα υπήρχε κανένα πρόβλημα. Προτείνετε τις λεωφορολορίδες? Και εμείς τις έχουμε καθιερώσει αυτές εκεί πέρα, αλλά δεν είναι μόνο η λεωφορολορίδα. Όταν, να σας φέρω ένα παράδειγμα, ότι αν θυμόσαστε παλιά, τα παιδιά είναι εντάξει είναι μικρά, στη Γαριβάλνη, πώς ήταν αυτός ο δρόμος. Διπλοπαρκάρουν όλα τα αυτοκίνητα, πάνω δεν περνούσε κανένας. Όταν μπήκαν τα κολονάκια και υπήρξε η οριοθέτηση αυτή, τα σιδερένια κολονάκια πρώτα, τα οποία μετά με κάποιες παρεκκλήσεις βγάλει το ένα γιατί θέλω εγώ είναι ο γιατρός εδώ πάνω είναι ο πολιτός, βγάλαν το ένα, σταματάει εκεί, χάλασε. Όταν όμως υπάρχει συνεχή ροή των αυτοκινήτων, είναι η λεγόμενη μέσα αυτοαστυνόμευση, τη λέμε.
δεν μπορεί ο άλλος να σταματήσει. Θα του παρασύρει ο άλλος το γιοταχή, το άλλο το γιοταχή από πίσω, το αστικό, οποιοδήποτε θα περάσει και υπάρχει συνεχή ροή. Δεν υπάρχει. Αν κάτι τέτοιο γινόταν και εδώ, δεν θα υπήρχε κανένα πρόβλημα. Έλα Στέφανη, εσύ σαν οδηγός μια πρόταση εδώ πέρα στα παιδιά που ασχολούνται με το κυκλοφοριακό, με διάφορα προβλήματα που θέλουν να δείξουν εδώ στην πόλη. Είσαι οδηγός που θα βλέπετε κάθε μέρα, που θα ζείτε, που εκνευρίζετε, που θυμώνετε. Τι θα μπορούσατε να πείτε, ένα που σας καίει πάρα πολύ τουλάχιστον ένα πρόβλημα. Όσον αφορά στο κυκλοφοριακό, πρέπει ο κόσμος να μάθει να ταξιδεύει με μέσα μαζικής μεταφοράς. Και εδώ στη δουλειά σας τι προβλήματα αντιμετωπίζετε? Τα προβλήματά μας είναι το παρκάρισμα. Παρκάρουμε τα αυτοκίνητα οπουδήποτε. Δηλαδή, ο χώρος ο δικός μας είναι τεράστιος και τη στιγμή που είναι μεγάλος, ο καθένας πάει με το γιοταχή και το παρκάρει για 5-10 λεπτά, για μία ώρα. Βρίσκει χώρο. Γιατί εμείς θα φύγουμε, θα φύγουμε μετά από ένα τέταρτο το άλλο που λειτουργεί. Οπότε μέσα στο ένα τέταρτο. Μόνο που εμείς δεν ξέρουμε πόσο είναι αυτό το τέταρτο, τι ώρα πήγατε εσείς και τι ώρα. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι είναι στάση. Και όταν είναι στάση, πρέπει εκεί θα ανέβει κάποιος ανάπηρος, θα ανέβει κάποια κυρία με ένα καροτσάκι με τα πράγματά της, που δεν μπορούμε, θα κατεβούν τα παιδάκια, που τα γιοταχή θα είναι το ένα δίπλα στο άλλο και δεν έχει χώρο. Εμείς δηλαδή πρέπει να προβλέψουμε το χώρο για να σταματήσουμε, για να κατέβει το παιδάκι. Γιατί ο γονείς του στέλνει με τη συγκοινωνία το παιδάκι. Παλιότερα είχαμε προβλήματα και με τα μηχανάκια, αλλά λόγω ότι η τροχέα βγήκε έξω και τους έγραφε τους πιτσιρικάδες για κράνος και τέτοια, έχουν συμμαζευτεί κάπως τα προβλήματα. Γιατί σταματούσαμε στο κοινό του δρόμου μεταξύ αυτοκινήτου που ήταν σταματημένο και εμείς που ήμασταν διπλοπαρκαρισμένοι έξω στον δρόμο, το μηχανάκι περνούσε ανάμεσα. Με αποτέλεσμα δηλαδή πολλά παιδάκια μικρά που μας τα εμπιστεύονται οι γονείς από το χωριό να έρθουν στην πόλη να πάνε στο φροντιστήριο να δημιουργεί πρόβλημα. Τώρα τελευταία κυκλοφορούν και πολλές κυρίες με τα παιδάκια, με τα καροτσάκια. Λοιπόν, εμείς τα αυτοκίνητα έχουμε πρόσβαση. Δηλαδή, όταν πάμε στη στάση, το αυτοκίνητο γονατίζει, κατεβαίνει δηλαδή στους 15 πόντους. Ανεβαίνει πιο άνετα η κυρία. Αλλά πώς θα την κατεβάσω εγώ την κυρία όταν δεν έχει ο χώρος που είναι να σταματήσω, είναι παρκαρισμένο δεν μπορώ. Και λέμε, περίμενε η κυρία να πάρω τον κόσμο, να κάνω πιο μπροστά ή να πάω πιο πίσω για να ανέβει η κυρία μετά με το καροτσάκι. Γιατί από μπροστά δεν μπορεί. Δυσκολεύει. Ο ανάπηρος που έχει το καροτσάκι και πρέπει να κατέβει αυτός. Κάτι άλλο. Γιατί περιμένουν και ναι, δεν θέλουμε κάτι άλλο. Απλά μια φορά να βγάλουν την Ελλάδα.